Θα προχωρήσουμε στην επόμενη ομιλήτρια, την κυρία Ευανθία Χαλκίδου, για μία προσωπική ιστορία. Καλησπέρα και από μένα. Εμένα δεν είναι τόσο επιστημονική η παρουσίαση, είναι πολύ βιωματική. Είναι σημειώσεις που μοιράζομαι μαζί σας, οι οποίες γίνανε μετά το γεγονός της μάθησης μου. Και σαν καλλιτεχνική φύση το αποδίδω λίγο πιο λαϊκά ίσως για εσάς. Οπότε ξεκινάω. Συστάσεις. Είμαι το Μητρό 9548 και κατόπιν η Ευανθία Χαλκίδου του Βασιλείου και της Εκατερίνης Χαλκίδου, το γένος Καραολάνη, ετών 50, εικαστικός καλλιτέχνης. Ζω και εργάζομαι στη Θεσσαλονίκη. Είμαι παντρεμένη με τον Παναγιώτη και δεν έχουμε παιδιά από επιλογή. Ενεργό μέλος των Ριζών από το 16 με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Μεγάλωσα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, επάνω από την Καμάρα, Ιουλιανού 5, πρώην 7. Μικρό, μπιμπελό το σπίτι, 40 τετραγωνικά και αν, με όλα του μέσα. Σαλόνι, κρεβατοκάμαρα, κουζινούλα, μπαλκονάκι. Ένα νοικοκυρεμένο σπίτι, με τα χειροποίητα και εντυτά, τα γουστόζικα διακοσμητικά στα μεγάλα έπιπλα για τα μάτια μου τότε και το μέγεθός μου. Ασπρόμαυρη τηλεόραση πάνω στην εταζέρα, όλα τακτοποιημένα και καθαρά. Η μαμά, πάντα συνεπής νοικοκυρά, με τα πλημμένα και σιδερωμένα ρούχα, φρόντιζε για το φαγητό πάντα να είναι έτοιμο το μεσημέρι. Εμένα ποτέ δεν μου έλειψε κάτι. Φρόντιζε τον μπαμπά, το φαγητό του για τη δουλειά, στα τσίγκινα εκείνα τα περάκια, τα ρούχα του πάντοτε σιδερωμένα, είτε της δουλειάς ή αυτά που θα φορούσε έξω. Η μαμά πάντα ήξερε. Ο μπαμπάς από τα ξημερώματα έβαζε το χειροκίνητο σιδερένιο ξυπνητήρι, έπαιρνε τα τσίγκινα τάπερ και γυρνούσε βράδυ με μουτζουρωμένα χέρια και ρούχα από τα μελάνια. Ήταν εργάτης, εργοστάσιο που τύπωναν βιβλία του πανεπιστημίου. Αυτός τελείωσε το δημοτικό και καθότι ορφανός, στη διάρκεια της κατοχής, έμαθε τη τέχνη της τυπογραφίας στο Παπάφιο Ορφανοτροφείο Θεσσαλονίκης. Με άφησε πριν από 1 χρόνο, ήσυχα και αθόρυβα. Έχασα έναν Άγιο που επέστρεψε στη βάση του. Οι θετοί μου γονείς μου έδωσαν φτερά και εφόδια για το μέλλον μου, από θέματα δύναμης, αγάπης, χαμόγελα για όλη μου τη ζωή. Κατάφεραν να μου τοποθετήσουν τη ψυχή τους στη ψυχή μου. Τίποτα πιο δυνατό, καθαρό, από την πραγματική αγάπη. Είμαι αυτή. Είμαι η Κετούλα και ο Βάσος. Είμαι η ψυχή τους, είμαι η ζωή τους. Είμαι πολύ τυχερή, το φωνάζω δυνατά και τους ευχαριστώ. Γεγονός. Στα 42 μου χρόνια έχασα τη μαμά μου από καρκίνο στο στόμα. Όμως οι σπουδαίοι άνθρωποι βρίσκουν τη δύναμη να σου πούν «σ' αγαπώ» και να στείλουν την ευχή τους και να φύγουν. Να, έτσι έφυγε κι αυτή. Μετά από πολλά δύσκολα και αφού έχω καταλάβει πόσο ανήμποροι είμαστε σε αυτόν τον κόσμο και αφού δεν μπόρεσα να σώσω το δικό μου άνθρωπο, συνεχίζω να πορεύομαι στο ταξίδι της ζωής μου με τις βαλίτσες γεμάτες και υπέρβαρες. Μα συνεχίζω, αλλάζοντας τη ρότα του μυαλού μου και της ψυχής μου, που ούτως ή άλλως παραβιάστηκε, πληγώθηκε. Κάθε απώλεια κρύβει μυστικά, ιστορίες, αλήθειες και ψέματα. Κανείς δεν φεύγει χωρίς να αφήσει το στίγμα του. Και δεν μιλάμε μόνο για απογόνους. Έτσι και στη συγκεκριμένη απώλεια ακολούθησε το μυστικό της υιοθεσίας μου. Το έμαθα από τον ίδιο τον μπαμπά 10 μέρες μετά από το δύσκολο θάνατο της μαμάς. Είχε το δικό του βάρος και τη δικιά της εντολή να εκτελέσει. Ήταν Κυριακή 17 Ιουλίου 2015. Αργά το μεσημέρι, γυρνώντας από τη βόλτα, ο μπαμπάς δεν αισθανόταν καλά και μου ζήτησε να μου μιλήσει. Το ύφος του δεν ήταν το συνηθισμένο του, μα μου ήταν άγνωστο, κάπως απόμακρο. Με είπε, άφησε ό,τι κάνεις και κάθισε δίπλα μου. Θέλω να σε πω. Μάγκωσα, προβληματίστηκα. Μήπως κάτι δεν έκανα καλά με τη μαμά. Μήπως είναι άρρωστος κι αυτός. Έχω αφήσει κάποια εκκρεμότητα. Πρέπει να τρέχουμε πάλι στους γιατρούς. Κάθισα απέναντί του και περίμενα. Η καρδιά μου άρχισε να χτυπά γρήγορα, βλέποντας το διαφορετικό βλέμμα του. Ξαφνικά στρέφει τα μάτια του μακριά από μένα και μου λέει «Δεν είμαι ο πρώτος άντρας της μαμάς. Εσένα σε υιοθετήσαμε. Σε πήραμε από τον Άγιο Στυλιανό 8 μηνών.
Η μαμά, μετά από 2 αποβολές, αγοράκια, ήθελε πολύ ένα παιδί. Δεν μπορούσα να τη βλέπω άλλο χάλια και κάναμε αίτηση για υιοθεσία το 1971. Ακολουθεί ο διάλογος. Δηλαδή, η γυναίκα που έθαψα δεν ήταν αυτή που με γέννησε? Το ρωτάω. Με απαντάει. Όχι. Ούτε δικό σου παιδί είμαι? Ξαναρωτάω. Όχι. Ένας δυνατός κρότος ακούστηκε με μέσα μου. Εκεί γκρεμίστηκε ο κόσμος μου γύρω. Ένιωθα κενό και ότι είμαι απόλυτος μόνη. Κανένας δεν ήταν δικός μου και όλοι γύρω μου ψεύτες και ψεύτικα. Η γυναίκα που έθαψα δεν ήταν αυτή που με γέννησε. Ήταν αυτή που με μεγάλωσε με την ψυχή της και την αγάπη της, αλλά δεν ήμουν δική της. Ούτε του μπαμπά παιδί είμαι. Αν και πήρα όλα του τα φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά, όχι όμως τα χέρια, τα δάχτυλα, το χρώμα των ματιών του, δεν είμαι δικό τους παιδί. Και ποιανού είμαι τότε, από πού προέρχομαι, γιατί κάποιοι δεν με θέλανε, σε ποιον μοιάζω από τους πραγματικούς, γιατί να μην είμαι δικό σας παιδί? 42 χρόνια ψέματα. Μέσα σε όλες αυτές τις σκέψεις, μια φευγαλαία ανακούφιση με διαπέρασε. Ίσως αυτής της αλήθειας που υπόθηκε. Αμέσως σκέφτηκα, ποιοι είναι αυτοί που δεν με θέλανε? Θα τους βρω. Κι έτσι έκλεισε ένας κύκλος και άνοιξε ένας καινούριος. Άχαρος, σκληρός, άδικος, άγνωστος, περίεργος, με πολύ πόνο που ξεδιπλωνότανε με ταχύ ρυθμό. Προκαλούσε συναισθηματική φορτούνα, καταστασία, γκρεμίσματα, κενά, φόβους. Ήταν όλα μαζί και τίποτα. Δεν άλλαζε κάτι, κι όμως όλα ήταν διαφορετικά. Ένιωσα τέτοιο κενό και θυμό τόσο πολύ, που ακόμα έχω θυμό, όχι όμως κενό. Γιατί λοιπόν τόσο πόνος, τόσο μπέρδημα? Δεν πέρασα καλά? Δεν με αγάπησαν? Δεν μου δώσανε τα πάντα? Δεν με σώσανε? Δεν κάνανε τη μεγαλύτερη καλή πράξη? Γιατί τόσος πόνος, τόσο κενό? Ο χρόνος θα το διώξει ή θα τον συμβιβάσει? Η αναζήτηση. Αμέσως η πρώτη μου αντίδραση ήταν να πάω στον Άγιο Στυλιανό και να συλλέξω τα έγγραφά μου. Ο μπαμπάς με καθοδήγησε και με παρότρινε ως προς αυτό. Μεγαλειώδης η συμπαράστασή του και η καθοδήγησή του στην εξέλιξη της ιστορίας μου. Μου διαβάσανε με αρκετή δυσκολία τα έγγραφά μου και πήρα σε σημειώσεις το όνομα της βιολογικής μου μητέρας, καθώς και τις διευθύνσεις και ό,τι άλλο μπορούσε να βοηθήσει στον εντοπισμό της. Στη συνέχεια, μπήκα στο διαδίκτυο και αναζήτησα πώς βρίσκω τους βιολογικούς μου γονείς. Πληροφορήθηκα από ένα φόρουμ ποιο ακριβώς έγγραφο έπρεπε να ζητήσω από το ληξιαρχείο. Το πρωτόκολλο της ληξιαρχικής πράξης γεννήσεώς μου. Αυτό ήταν και ένα από τα κλειδιά που χρειαζόμουν για να ανοίξω την αλήθεια μου. Επίσης, μου έβγαλε 2 επιλογές για την αναζήτηση ριζών. Και διαισθητικά, ακολούθησα το κέντρο ερευνών Ρίζες, όπου πραγματοποιήσαμε μαζί την αναζήτηση και μια από τη πιο επιτυχημένη επανένωση που θα μπορούσε να συμβεί. Αποτέλεσμα. Ήταν πρωί, γύρω στις 10:30 και το ημερολόγιο έγραφε 5η 26 Νοεμβρίου 2015, του Αγίου Στυλιανού, όταν εγώ και η Μέρη βρεθήκαμε στο ληξιαρχείο της Θεσσαλονίκης για να ανοίξουμε την οικογενειακή μερίδα της βιολογικής μου μητέρας. Εκεί, πρώτη φορά μου ανακοινώθηκε ότι έχω αδέλφια και ότι αυτή ζει στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα πολύ κοντά σε μένα. Οι εξελίξεις ραγδαίες μετά το Δημαρχείο. Τι να πρωτοθυμηθώ, η εξέχαστη πρώτη προσέγγιση προς τη βιολογική μητέρα με τον απόλυτο επαγγελματικό τρόπο των ριζών, συνοδευόμενη με τους πιο έντονους χτύπους που έκανε η καρδιά μου, είναι από τα πράγματα που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Η συνάντηση ορίστηκε άμεσα και με πλήρη αποδοχή της μητέρας λίγο αργότερα το βραδάκι, εκεί ανάμεσα στις γειτονιές μας, αφού μέναμε κοντά. Την περιμέναμε έξω από ένα καφέ, όταν έστριψε τη γωνία και την αντίκρισα. Πάγωσα, τα μάτια μου γούρλωσαν και οι χτύποι της καρδιάς μου είχαν σχεδόν κουφάνει. Είδα τον εαυτό μου να έρχεται κατά πάνω μου και το μόνο που θυμάμαι είναι να μονολογώ. Καλά, έτσι μοιάζουν τα παιδιά με τους αληθινούς γονείς. Η συνέχεια, συναρπαστική, με αγκάλιασε με τόσο θαυμασμό, έκλαψε πάνω στην αγκαλιά μου και με κοίταζε κι αυτή, λες και έβλεπε αυτή ξανά στα νιάτα της. Ήταν συγκλονιστική η ομοιότητά μας. Η συνέχεια ήταν σαν να είχαμε όντως να βρεθούμε τόσο καιρό και λέγαμε τα νέα μας. Μοιάζαμε στα χέρια, στις κινήσεις, στις εκφράσεις, στα μούτρα, όλα ίδια. Κολλήσαμε αμέσως. Μου είπε ότι έχω 2 αδέλφια, έναν αδερφό και μια αδερφή. Και καμάρωσα τόσο πολύ, ένιωσα γεμάτη και υπερήφανη για κάτι που έχω,
κάτι δικό μου και σίγουρα που θα μου έμοιαζε αν έκρινα από τη μάνα. Αναρωτήθηκα, άραγε θα θέλουν να με γνωρίσουν ή θα με φοβηθούν? Από εκείνη τη μέρα οι συναντήσεις μας γινόντουσαν όλο και πιο συχνές, αναγνωριστικές, φιλικές, συντροφικές. Δεν μας έφταναν ούτε οι μέρες, ούτε και οι νύχτες. Πολύ γρήγορα καταλάβαμε σε πόσα πολλά πράγματα μοιάζουμε, όχι μόνο εξωτερικά, αλλά και εσωτερικά. Αν και δεν ζήσαμε μαζί, ήταν σαν να κάναμε μία παύση και συνεχίζαμε. Καταστρώναμε σχέδια για το πώς θα γνωριστώ με τα αδέρφια μου και με καθησύχαζε για την αποδοχή τους και με ενθάρρυνε. Πράγματι, και αυτή η γνωριμία πραγματοποιήθηκε με πλήρη επιτυχία και οι ζωές μας ενώθηκαν και έχω ανήψια, νύφες, γαμπρούς και προπάντων κατάφερα να εξασφαλίσω και μια νέα πεθερά στον άνδρα μου, μιας που με πήρε μοναχοκόρη και τελικά βρέθηκε με κουνιάδους, κουνιάδες, μπατζανάκηδες. Είναι πραγματικά ονειρικό το πώς ενώθηκαν οι ζωές μας. Είμαστε μια μεγάλη παρέα με δικούς μας ανθρώπους να ζούμε μαζί και να κτίζουμε καινούργιες αναμνήσεις, νέους δεσμούς. Είναι ιερό, είναι μεγαλειώδες. Επίλογος. Αυτή είναι η δική μου ιστορία και η διαφορά με τους υπόλοιπους υιοθετημένους πιστεύω πως είναι η άρτια εξέλιξη της επανένωσης, που δύσκολα νομίζω επιτυγχάνεται από διαφορετικούς δρόμους συνάντησης. Οι ομοιότητες είναι τα συναισθήματα που δημιουργούνται όταν μαθαίνουμε το μεγάλο μυστικό. Η φωνή μου στο συνέδριο λέει στους ενδυνάμει θετούς γονείς: πείτε την αλήθεια, μην κρατάτε μυστικά. Στους φορείς του κράτους, βοηθήστε τους ανθρώπους να βρουν την αλήθεια τους. Είμαστε οι ιστορίες των άλλων. Τίποτα δεν είναι δεδομένο και κανείς δεν είναι κανενός.